Hey guys, λοιπόν σήμερα θα παίξουμε League of Legends, ένα πάρα πολύ γνωστό παιχνίδι. Θα πάμε normal, θα είναι το πρώτο μου βίντεο. Ελπίζω να σας αρέσει και να μην κολλάω, να βγει ένα ωραίο βίντεο. Λοιπόν, θα μπω Lee Jungle και λογικά θα είναι καλό. Πάμε. Τώρα αν κολλάει γίνει κάτι, συγγνώμη. Εντάξει, είναι δοκιμαστικό βίντεο. Λοιπόν, τώρα περιμένουμε να μπούμε. Βασικά μόλις μπούμε θα το ανοίξω. Να μην περιμένουμε άδικα. Λοιπόν, μετά από 4 δευτερόλεπτα γυρίσαμε. Και είμαστε έτοιμοι να μπούμε. Τώρα πρέπει να αλλάξουμε. Να χαμηλώσω λίγο. Η θέλησή σου, τα χέρια μου. Κάτι έγινε κοντά. Η Άννη. Σε λειτουργία και έτοιμος να υπηρετήσω. Όπως είδατε κόλλησα. Αλλιώς θα είχα πάει εγώ πρώτος. Εντάξει, τι να κάνουμε. Δεν συμβαίνουν όλα. Κρίμα να είναι ωραίο το βίντεο. Λοιπόν, θα έχουμε Λοάι και αυτά. Ελπίζω να είστε έτοιμοι να παρακολουθήσουμε το παιχνίδι. Παρακολουθήσουμε. Σβήνω για να μπούμε γρήγορα, να μην περιμένετε άδικα πάλι. Οπότε έτσι. Και μόλις μπούμε θα ξανανοίξω το βίντεο για να μην περιμένουμε άδικα και να χάνουμε λεπτά. Μετά από 2 λεπτά έχουμε μπει μέσα στο παιχνίδι. Λοιπόν, όπως φαίνεται θα πάμε support στο bot και θα έχουμε ADC, δηλαδή βοηθός είμαι εγώ στη SAS. Δεν θα σκοτώνω, δεν θα κάνω τίποτα, απλά θα τη βοηθάω να σκοτώνουμε τους αντίπαλους. Θέλω να πάω jungle να δείτε με λύση είναι, αλλά εντάξει, όλα από εμάς ταιριεί. Καλό μας παιχνίδι, δεν έχει σημασία τι λέει θα πας, σημασία έχει να παίξει καλά. Το βλέπω λίγο δύσκολο το παιχνίδι, επειδή στο mid, στη μέση δηλαδή, εδώ πέρα θα είναι η Άννη και η Καταρίνα. Η Καταρίνα είναι δύσκολος αντίπαλος. Pantheon top, πάνω, jungle, Diana, δηλαδή στη ζούγκλα, Lucian, ADC, αυτό που είναι η As. Και Tankets, σαν και εμένα, είμαστε οι δύο βοηθοί τους. Λοιπόν, As ελπίζω να παίζει καλά, επειδή ο Lucian είναι δύσκολος αντίπαλος. Λοιπόν, να δω αν γίνονται όλα καλά, ναι. Ελπίζω να έχουμε καλό game, παιδιά, και να μην είναι αστοχό. Πες μου τι χαλάσα βλάς. Ω Μιτς, εντάξει. Πώς φαίνεται όταν είσαι challenger. Βλακεία μου. Απλά επειδή μπήκαμε στο παιχνίδι και πάτησα ένα κουμπί, πετάχτηκα και χάλασα τζάμπα φλάς, το οποίο θα με είχε βοηθήσει κάπου. Τώρα βοηθάμε το jungle, αυτό που είναι στη ζούγκλα, να
φαρμάρει, να γίνει δυνατός και μετά θα έρχεται, θα μας βοηθάει ο ίδιος. Το χρειαζόμαστε βοήθεια. Καλοκαιριάτικο patch, δηλαδή οι κρύπες, τα minions, οι υπηρέτες, όπως θέλετε πείτε το, είναι καλοκαιριάτικο. Λοιπόν, δεν μπορούμε να βρούμε το Damkets. Ωραία. Ωραία. Τον έπιασα, έλα. Αχ, φλάς. Όπως είδατε έκανε φλάς, αλλιώς θα είχε πεθάνει. Εντάξει. Δεν πάει μπει. Ένα grab είναι και τρίτη και με τη βοήθεια της As τον έχουμε σκοτώσει. Ο supporters, ο Tamkets, αυτός εδώ ο χοντρούλης, πήγε να βοηθήσει τη ζούγκλα. Απλά λογικά άργησαν αρκετά, αλλά εντάξει. Καλύτερα για μας. Λοιπόν, τώρα η As, αυτό που πρέπει να κάνει είναι να σκοτώνει... τι κάνει? Σκότωσε τον Α. Μπράβο. Όχι! Πώς πήρε ζωή? Τρέχα. Δεν ξέρω τι έγινε και δεν πέθανε, αλλά εντάξει. Χάλασε και ζωή και φλάς. Ο χοντρούλης, εντάξει δεν είμαι ρατσιστής, απλά έτσι το λέω. Είναι τυχερός πιστεύω. Είναι Έλληνας, εφόσον είναι σε μια ομάδα που λέγεται ΠΑΟΚ και το λένε και Προχάρης. Εντάξει. Μέχρι τώρα καλά τα πάμε, πιστεύω. Το bot το lane το έχουμε. Το lane είναι η λωρίδα, δηλαδή κάτω, για όσοι ξέρετε LOL. Λοιπόν, όχι ότι και εγώ ξέρω καλά, αλλά εντάξει. Τα βασικά λέω. Ας πούμε τώρα πρέπει να καλύβω την As. Επειδή αυτή, χάρη στη βοήθειά μου, θα πρέπει να σώσει το παιχνίδι. Και το mid και το top και πάνω και στη μέση. Απλά η As μπορεί να το κάνει πολύ πιο εύκολα επειδή έχει εμένα βοηθό. Τώρα όπως βλέπετε, επειδή έχω λίγο ζωή, φεύγω αλλά αυτός πέθανε, είδατε. Ωραία. Επειδή παραήρθε κοντά, ελπίζω. Λοιπόν, τώρα παίζω πολύ ρισκάρω για να πάρουμε κι άλλο kill. Εντάξει, εγώ το σκότωσα. Δεν θα το άφηνα στο Master Yi. Πήρα το kill για να έχω και... για να έχω πιο πολλά λεφτά να πάω να αγοράσω πράγματα. Είναι και αυτό, αλλά εντάξει. Δεν έπρεπε να το πάρω, επειδή το έπαιρνε η As νομίζω. Αλλά η Q του Master Yi δεν τελείωνε. Και το τελευταίο του χτύπημα μπορεί να το έπαιρνε. Και έτσι το έκανα. Εντάξει, τώρα για ένα kill δεν πειράζει. Λοιπόν, χαζομάρα κάνει η Άννη που κάθεται. Η Καταρίνα μπορεί πολύ εύκολα να πεταχτεί, να τη σκοτώσει και να φύγει πίσω. Δεν θα προλάβει καν να αναπνεύσει η Άννη. Ωραία, πήγε πίσω η ADC να πάρει items για να είναι πιο δυνατή όπως πήγα και εγώ. Λοιπόν, τώρα άμα φύγουν οι υπηρέτες τους και τους πάρω και τους τραβήξω μέσα στο πύργο με την πρώτη, με Q, ο πύργος θα τους χτυπάει και έτσι θα είναι πολύ πιο εύκολο να πεθάνουν. Επειδή σκάει πολύ damage ο πύργος. Εντάξει, στο πρώτο βίντεο μιλάω και καλά, είστε καινούργοι και μετά σταματάω, θα μιλάω κανονικά, μόνο σε όσα χρειάζονται. Τώρα μιλάω για κάθε λεπτομέρεια και θα είναι λίγο βαρετό, το ξέρω, αλλά εντάξει, υπάρχουν κάποιοι που δεν ξέρουν.